Κάθε φορά που αποδημεί ένας διάσημος, κάποιοι μυρολογούν και άλλοι κράζουν στο διαδίκτυο. Από την μία η επιπόλαιη αγιοποίηση του τεθνεώτα, από την άλλη ο διασύρμός του και η βεβήλωση της μνήμης του. Τέτοια θανασία τη χαρίζω. Εγώ από την άλλη, κάθε φορά που φεύγει από την ζωή ένας άνθρωπος που άφησε ανεξίτηλο χνάρι στη συλλογική μνήμη, είτε λόγω κάλους είτε λόγω ταλέντου, όπως π.χ. η Μπριζίτ Μπαρντό, ο Αλέν Ντελόν, ο Γιώργος Παπαδάκης, πρόσφατες απώλειες, νιώθω την σκιά της ματαιότητας να απλώνεται πιο βαριά πάνω στα ανθρώπινα. Τόση ομορφιά, τόσος πλούτος, τόσα χαρίσματα. Κι όμως τα καταπίνει το χώμα ή τα καίει η φωτιά. Εμπροκειμένου στο χώμα αισθάνομαι πως υπάρχει μία πιθανότητα άνθησης αν είσαι καλός σπόρος. Στη φωτιά όμως γίνεσαι παρανάλωμα και στάχτη. Και λίγοι οι φοίνικες. Ματαιώτης ματαιωτήτων τα πάντα ματαιώτης. Καλά τα έλεγε ο Σολομώντας που και σοφός και βασιλιάς υπήρξε. Ο θάνατος, αυτή η έσχατη πράξη, που δυστυχώς μόνο οι άλλοι την ζουν και όχι οι πρωταγωνιστές της, που απουσιάζουν τραγικά και τρομακτικά, θα έπρεπε να μας βάζει λίγο μυαλό και όχι να μας κάνει τόσο αλαζόνες, υπερφύαλους, κουτσομπόλιδες, κακούς, τόσο που μπροστά στο μυστήριο αυτό το μέγα, αντί να κλείσουμε το στόμα μας, το ανοίγουμε διάπλατα σαχάνι, αρλουμπολογώντας. Τέλος πάντων, όλοι όσοι ευτύχησαν να πατήσουν αυτή την γη, θα ευτυχήσουν και να μπουν βαθιά μέσα της κάποια στιγμή. Και επιτέλους πόσο υπέροχη θα ήταν η ζωή αν είχαμε συνεχώς αυτή την μνήμη του θανάτου. Πόσο πιο συνειδητοί, ελεύθεροι, αληθινοί και αγαθοί θα ήμασταν. Αλλά μας τρώει η πλάνη μια στάχα ευτυχίας που την αναζητάμε στα χαμετυπία της άγνοιας, μέχρι να μας καταπιεί τελεσίδικα η αλήθεια του θανάτου. Από εκεί και πέρα υπησέρχεται η πίστη στην αιώνια ζωή και η προετοιμασία για αυτή για όσους την αποζητούν, ή το χάος, το μηδέν, ίσως και η αιώνια αγωνία για όσους πίστεψαν αποκλειστικά και μόνο στην ηλική τους ύπαρξη. Ιστερόγραφο. Όταν φεύγουν ξένοι σε μας άνθρωποι, είναι εύκολη υπόθεση η περισυλλογή και είναι μεγάλη ευκαιρία για να αγγίξουμε την ουσία αυτής της ζωής. Οι απώλειες κοντινών και προσφυλών είναι σαν καπνογόνα στην συνείδηση και θολώνουν το τοπίο τόσο που είναι αδύνατος ο στοχασμός, μέχρι ότου παρέλθει ο μεγάλος πόνος τουλάχιστον.